Bonjour, nous sommes venus ce matin avec une délégation de parlementaires français et belges du Parlement européen. Καλημέρα. Έχουμε έρθει μια αντιπροσωπεία από τη Γαλλία και από τις Βρυξέλλες, εκπροσωπώντας το Ευρωκοινοβούλιο. Nous voulions constater la réalité de ce qui se passe à la frontière entre la Grèce et la Turquie. Προκειμένου να μπορέσουμε οι ίδιοι μας να διαπιστώσουμε τι ακριβώς συμβαίνει στα σύνορα της Ελλάδος και της Τουρκίας. Et ce que nous avons pu constater, c'est qu'il ne s'agit pas du tout d'une crise migratoire, mais d'une opération organisée. Και εκείνο που διαπιστώσαμε με τα βεβαιότητα είναι ότι δεν πρόκειται για ένα μεταναστευτικό πρόβλημα, αλλά για ένα οργανωμένο, σχεδιασμένο βήμα. Les personnes que nous avons vues masser à la frontière, les photos qui nous ont été montrées, démontrent clairement qu'il s'agit essentiellement de jeunes hommes de 18 à 25 ans, qui parlent d'ailleurs la plupart turc et qui ont comme objectif de venir bousculer la frontière grecque pour rentrer et envahir l'Europe. Εκείνο που είδαμε και μέσα στο φυλάκιο μέσα και από τα βίντεο που μας δείξαν, αλλά και οι ίδιοι που είδαμε τα άτομα και την εξαγρίωση που είχαν αυτά τα άτομα, διαπιστώσαμε ότι δεν είναι πρόσφυγες. Εκείνο που μας έκανε εντύπωση είναι ότι μιλάνε όλη την τουρκική γλώσσα και καταλαβαίνουμε ότι έχουν έρθει εδώ πέρα για άλλο λόγο, για να οθήσουν προς άλλη πλευρά την Ευρώπη. Hier, à Bruxelles, M. Erdogan parlait de crise migratoire. C'est un menteur et un manipulateur. Χθες ο κύριος Ερντογάν στις Βρυξέλλες μιλούσε για το προσφυγικό ζήτημα. Είναι ένας ψεύτης ο κύριος Ερντογάν. Il utilise aujourd'hui des migrants qui sont des hooligans, des djihadistes. Χρησιμοποιεί το προσφυγικό ζήτημα ο κύριος Ερντογάν για άτομα, για τους πρόσφυγες, οι οποίοι όμως μόνο πρόσφυγες δεν είναι, αλλά είναι τζιχανιστές. Pour tenter d'escroquer à l'Europe des fonds supplémentaires. Για να καταφέρει να μπορέσει να αποσπάσει μεγαλύτερα και περισσότερα κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Depuis des années, le Rassemblement national, le groupe Identité et démocratie au Parlement européen, combattons cette décision de l'Union européenne de continuer à subir et à accepter le chantage de la Turquie de M. Erdogan. Εκείνο που κάνει και το δικό μας το κόμμα αλλά και το Ευρωκοινοβούλιο εδώ και μια δεκαετία είναι να αρνηθούμε να χορηγούμε αυτά τα χρήματα στον κύριο Ερντογάν προκειμένου να μην μπορεί να συνεχίσει αυτό που θέλει. Et ce que nous constatons, c'est qu'il faut une aide non pas simplement morale, mais matérielle aux policiers et aux militaires grecs qui assurent la sécurité de la Grèce, mais surtout la sécurité de l'Europe. Εκείνο που καταλάβαμε και διαπιστώνουμε είναι ότι δεν χρειάζεται η Ελλάδα μόνο ηθική στήριξη, αλλά και οικονομική στήριξη, γιατί δεν φυλάει μόνο τα σύνορα της Ελλάδας η αστυνομία, οι ένοπλες δυνάμεις και ο στρατός, αλλά φυλάει τα σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Et c'est ce message que nous allons relayer chacun dans nos pays pour rappeler que, encore une fois, ça n'est pas une crise migratoire, mais une action délibérée, volontaire, offensive de la Turquie contre l'Union européenne. Και εκείνο που θα κάνουμε ο καθένας από την πλευρά μας εκπροσωπώντας στη Βουλή μέσα, αυτό το μήνυμα θα περάσουμε ότι δεν πρόκειται για προσφυγικό ζήτημα, αλλά είναι για ένα προσχεδιασμένο και επικοινούμενο σχέδιο.